Μπράβο, εκεί. Μην μπαίνει σε μάχη έτσι. Πάμε, διπλά στο δεξί, τι πάμε. Πάμε. Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο με τσιμπήματα, Ιορδάνη. Πάμε, κάνει και αλλαγές. Άλλαζε θέση. Μπράβο. Πολύ ωραία. Άσο μπροστά στο πίσω, Ιορδάνη. Ρυθμό και κίνηση. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Έτσι, ωραία. Μπράβο, ωραία. Πάμε, να δουλεύει το ίσιο, να δουλεύει το direction, να δουλεύει το διρεκτάκι. Έτσι. Πάμε. Κοίτα λίγο μια επίθεση τώρα. Πάμε, Ιορδάνη. Πάμε λίγο. Πάμε. Τα χέρια ψηλά. Stop!